κύκλιος της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Προς τα πανταχώρθα δόξους. Κρατούμε της ομολογίας συν παρελάβομεν άδωλον παρατελικού των ανδρών αποστρεπόμενοι πάντα νεωτερισμών ως υπαγόρεμα του διαβόλου. Ο δεχόμενος νεωτερισμών κατελέγει και λυπεί την και κηρυγμένη ορθόδοξον πίστη, αλλά αυτή πεπληρωμένη ήδη εσπράγεται. Μη επιδεχομένη μήτε μείωση, μήτε αύξηση, μήτε αλλίωση, είτε ο νοών και ο τολμών, η πράξη, η συμβουλέσε, η διανοηθήνε, τούτο ήδη νικυρνήθη την του Χριστού πίστη. Ήδη εκουσίως κατυπευλήθη εις το αιώνιον ανάθεμα, δια το βλασιμήν εις το πνεύμα το Άγιον, ως τάχα μη αρθείως λαλήσαν έστες γραφές και οικουμενικές συνόδεις. Άπαντες ουν οι νεωτερίζοντες ιερές οι σκίσματι, εκουσίως ενεδίθησαν κατά ανοσημάτιον, κάντε πάπε, κάντε πατριάρχε, κάντε κληρική, κάντε λαϊκή, καν άγγελος εξ ουρανού. Την δε ληστρικήν σύνοδο νεκρήτη γενωμένη, εν έτη 2016, την καταργούσα τα δόγματα της Ορθόδοξου πίστεως, τας αποφάσεις των Αγίων Θεοφόρων Πατέρων και συντασσωμένη την κοσμοκρατορία του Αντιχρίστου, ανάθεμα τρεις. Όσοι δεν συμμετέχουν σε αυτή, να επέλθουν στην κεφαλή αυτών. Όλα τα αναθέματα των Αγίων Θεοφόρων Πατέρων, όλες οι πληγές του Φαραώ, να έχουν το φρικτό τέλος των ερδικών αν δεν μετανοήσουν. Όπως και οι Άγιοι Θεοφόροι Πατέρες, εις την εποχή των αναφώνησαν το ανάθεμα στους ερδικούς, ούτω και εμείς σήμερα αναφώνουμε στον Τωρία τη φωνή εις ερδικούς της Ληστρικής Συνόδου εν Κρήτη, ανάθεμα τρεις. Ευχή του Οσίου, Οσιομάρτυρος Γαμιάτου. Θεέ, Πανάγιε, Πανάγαθε, Πάνσοφε, Παντοδύναμε, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, ο Ιης και μόνος αληθινός Θεός, ο ποιητής και δημιουργός πάση νοητής και αισθητής πτήσεως, ο μεταφόβου και τρόμου λατρεύους οι πάντες, οι εν ουρανού εκλεκτοί άγγελοι και όλων των Αγίων και των δικαίων τα πνεύματα, σύ και εμείς λατρεύουμε, σε προσκυνούμε και σε δοξάζουμε, ότι σύ μόνο πρέπει η λατρεία, σύ πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εισέ και εις την μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία σου πιστεύομαι κατά το πολλάκι της ημέρας. Και εσύ πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εισέ και εις την μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία σου πιστεύομαι και πατακούς της Ορθοδοξίας θα γινώσουμε και ομολογούμε το σύμβολο της πίστεως ημών. Σε είδαμε και σε ομολογούμε ως αληθινός δύσιος και ουράνιο ημών πατέρα, το σπιητή και ως καλλιάδη στον κυδεμόνα και προνοητή του παντός. Ευχαριστούμε και για τα σαρευτήτη του πολλάς μεγάλα για διαλύπτωση της ημάς ευελιγίας του και ό,τι κύωσα σημάς δια της Ορθοδόξου πίστεως και δια του Αγίου Βαπτίσματος και νέστε τέκνα του καταχάρη. Ευλογημένον ή και δεδοξασμένον το φοβερό και θείο σου όνομα εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Μάρθομε μετά τον επικεί πατέρα λοιπόν και νομίσαμε και επιτύσαμε ενώπιόν σου. Διό και παρέδοκα σε αυτού εν οργή σου ισχύρα υποζυγών αλοφίλων. Αλλού και κατέλειπε σε αυτού, αλλά εν οργή ελαίω εμνίστη παραδού σε αυτού εχθρεί, μη δυναμένη και μη βουλωμένη. Εξολοθρέψε αυτού, μη δε αγαγίν αυτού δια τη απάτη την πτώση τη προσκέρουτε και ονείου απολία. Ετοιμάστε η μαρτυρότητα υπερπάντα του άλλου. Παρεκόρισα σε ευθύν Θεού τους αοράτος δολίος και σατανικός εχθρός, εις ουδέποτε άλλοτε ενεφάνη, ενεργό διάφκα απέσια και ολέθρια έργα, επί των εκλεκτών σου λαών. Αυτός εκκίνησε πάντα τα έθνη και τους εχθρούς σου και επί των λαών σου κατεπαντουγεύσα τον γνώμη και εμβουλέψα τον κατά των Αγίων σου Ορθοδόξων κληρικών και λαϊκών και είπων. Δεύτε και εξολοθρέψομεν αυτούς εξ έθνου και ου μη συστεί το όνομα των Ορθοδόξων εκ του νέου Ισραήλ έτσι. Σύντας Κύριε Παντοκράτορ, ότι εμβουλεύσα τον πονηρά, ομόνια επί το αυτό, και ότι κατά σου του τέστηκα της εκκλησία σου, την ομοσία διέθετο, ότι ευεβίδωσαν το θυσιαστήριό σου, ως ουδής άλλος
ποτέ απεώνους εχθρός σου. Ήσυνε σήκον. Κληρονομήσαμε με αυτοί στο αγιαστήριο του Θεού. Και εις την πάλετη του βουλήσκα του εκλεκτού λαού σου, συνέταξε Φαραώ παντή το λαό που λέγον πανάσε νεόν και χτή, τις Εβραίες εις ποταμούν ρίψατε και παν τίλι ζωγονείτε αυτό. Και εις την ίδια την καθημών επιβουλής, απαγορεύεται εις όλη την Ορθόδοξο Λεωνέα του Άρεως και του Θήλεως Κύλου, ο εκ της Ορθοδόξου πίστεως λόγος και της ζωής και της αληθείας και ρίπτεται ο λόγος εις τον ποταμό της πλάνης του σκοτασμού της ανομίας και του θανάτου γόν αυτός ο εχθρός παρασκεύασε και υπενεργεί. Ή Πάτερ Θεέ παντοδύναμε, Κύριε του ουρανού και της γης είδας ταύτα και τα παραπλήσια τούτης και εσύ κοινώσκης την καταπάντως τον εν ασθενεία και υπερλοκαχία ή την εσεσμένος βρέφη γαλακτοτροφούμενα περιστικούμενα δέκατα τα επιβουλευόμενα επί του γιού των πονηρών και δολίων και αδιαλάχτων εχθρών και σου νεόμεθα επίσκεψε ημάς εν ελέγχει και εκτιμής και ματέωσον αυτόν τας βουλάς ο Θεός μου του αυτούς εχθρούς σου ως προχώρος καλάμις κατά πρόσωπον ανέμων ως υπηρός ό,τι απλέξει γλυμών ως υπλός ο κατά κάψει όρη ούτω καταδίωξον αυτούς εν την καταιγίδη σου και εν τη οργή σου συντάραξον αυτούς λύρωσον τα πρόσωπα αυτών ατιμίας και ευδόκησον ή να ζητήσουν το όνομά σου και δια της αυτών επιστροφής προς την Ορθόδοξη Εκκλησία σου. Σώσον δε τον Ορθόδοξον εκλεκτό λαό σου και ευλόγησον αυτόν ως κληρονομία σου και απάλλαξον αυτόν εκ της επιβολής του εχθρού και εκ παντός κινδύνου πνευματικού και σωματικού. Έδεκε το όνοματό σου και διαπρεσβιών και εκκαισών της πανυπερευλογημένης δεσπίνης ημών Θεοτόκου των επουρανίων δυνάμεων και πάνω των Αγίων σου αμήν γέννη το γέννη. Έτσι δεόμεθα και εγκεντεύομαι και παρακαλούμε σε όσοι στην είναι εποχή κοπιάζουσαν και αγωνίζονται υπέρ της Εκκλησίας σου, δις γίνεται γιορτή και ευάρεστος προς ελατρεία και δόξα, μπροστάτε δε της πιστής σωτηρία, η ζωή αιώνιος και πάνω αγαθός. Όσοι δε αγωνίζονται και ενεργούσοι υπέρ της το επιτοκρήτων μεταβολής προκοπής προόδου και δαιμονίας του μετέρου έργου, υπέρ του γνησίου αληθινού φωτισμού και υπερπαντός άλλου κοινού αγαθού δός και επιψάλεξο πάσαν αυτής αγαθέ παντοδύναμε δίκαι και υπεράγαθε Θεέ πλούσια τη χάρη σου. Μακρότητα ημερών ευδαιμονία, νεφροσύνη και αγαλίαση, τιμή και δόξα εν το δε βίο και εν το μέλλον της συγκατάταξον αυτούς εν της χωρίς των αγγέλων και πάντων των εκλεκτών και Αγίων αμήν γέννητο. Όσοι δε εκ του εναντίου επιβουλεύονται, διαβάλλουσι, συγκοφαντούσι και εμπέλουσι, τους γνήσιους και αληθινούς φίλους και ευεργέτας της του Θεού Εκκλησίας, της Ορθοδοξίας και του Γέννου Σιμών, και τους υπεραυτών είτε εν έργο είτε εν λόγο, ενεργούντας και αγωνιζομένους και όσοι προπάντων γενόμενοι στρατιώτες και όργανα του κοινού εχθρού, ενεργούσι τα ενάντια τούτων, τα όσα δηλαδή δίνουσι εις την κατάληψη της αριθμής σου, σου το Θεό Εκκλησίας, εις τον σκοτασμό, εις την πτώση, εις τον θάνατο, εις την απώλεια και εις γενικά συμφορά και εις την καταστροφή του έθνους ημών, όσοι διαβάλλουν και συγκοφαντούσι, τους ειλικρινούς ορθοδόξους, τους υπέρ του κοινού, καλού ημών αγώνιος αγωνιζομένους, ως προδότα, ως πεπλανημένους, ως ενεργούντας στα ενάντια τούτο και το ανάπαλι, όσοι επενούσι και συνιστώσει εις των κοινών, ως ορθοδόξους και ως αγωνιζομένους υπέρ του κοινού καλού, τα όργανα της πλάνης και της κοινής προδοσίας, πάση αυτής και της παραπλησής, θεέ υπεράγαθε και πολυέλεδος, έλε και του ελέου σου τον εκκυρμό σου, χάρη και φωτισμό ευθύνησε δίκως αληθεία, εις αληθινήν επιστροφήν και μετάνοια, όπως γενόμενοι εις το εξής γνήσεις ζηλωτές, αγωνιστέ υπέρ της αληθείας και του κοινού συμφέροντος, τύχους της σωτηρίας. Όσοι δε εξ αυτών διατελώσει αδιόρθωτοι και αμετανόητοι, ουσί μόνος είδας και επομένως η κοινή εχθρή δι' αυτών υπενεργούσι και παρασκευάζουσι, η να φέρουσι πολλών άλλων δόσιν και θάνατων και απώλειων, μεγάλας και κοινά συμφοράς και γενικών κίνδυνων εις την Ορθοδοξία και στο πολυπαθέσιμον έθνος, επί πάση δε τούτη θεέ δίκαια και παντοδύναμε εις την Ορθόδοξη Εκκλησία. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν από πολλά χρόνια να καταργήσουν αυτά που όρισαν οι Άγιοι και Θεοφόροι Πατέρες. Τις
στις Άγιες και Οικουμενικές Συνόδους συμπαρίδρευε το Άγιο και Πανάγιο και το Ελεταρχικό Πνεύμα του Θεού μας, το οποίο Άγιο Πνεύμα ελάλησε εις της καρδιάς των Αγίων Θεοφόρων Πατέρων και όρισαν τους κανόνες της Εκκλησίας. Αυτούς εμείς, σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, σαν ποιμένες των Ορθοδόξων Χριστιανών, πρέπει να φυλάζουμε μέχρι τέλους. Αλλιώς δεν υπάρχει κανένας λόγος να είμαστε ποιμένες του Χριστού, εάν δεν φυλάζουμε τον νόμο του Χριστού. Αυτό λοιπόν τον νόμο του Χριστού σήμερα έρχονται να τον καταργήσουν οι άνθρωποι και να βγάλουν ένα δικό τους νόμο και δικούς τους κανόνες μέσα στην Εκκλησία. Θέλουν να καταργήσουν πάρα πολλά πράγματα και νόμους και κανόνες και παραδόσεις που έχει σήμερα η Ορθόδοξη Εκκλησία. Εμείς σαν Ορθόδοξοι ποιμένες και σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί θα πρέπει να αγωνιστούμε, να έχουμε γνώση των ιερών κανόνων, να διαβάζουμε το Ιερό Πιδάλιο και να κρατήσουμε αυτά που μας άφησε ο καλός μας Θεός, οι Άγιοι και Θεοφόροι Πατέρες, και αυτά να κρατήσουμε μέχρι τέλος και αυτά να εφαρμόζουμε. Κάνοντας αυτά, ο καλός μας Θεός θα μας ελεήσει, αφού κρατήσουμε την πίστη, όπως ο ίδιος μας είπε ότι πρέπει να κρατήσουμε την πίστη. Και ο ίδιος ο Θεός μας αναρωτήθηκε αν ξαναέρθει επί της γης, θα βρει την πίστη εις τους χριστιανούς. Αυτή λοιπόν την πίστη δύσκολα θα βρεθεί στους πολλούς χριστιανούς, γιατί οι πολλοί χριστιανοί έχουν αλλοιώσει τα δόγματα της πίστης. Εμείς οι ολίγοι που μας ελέγχει ο Θεός να κρατήσουμε αυτή την αληθινή πίστη, θα πρέπει να την κρατήσουμε και σήμερα και χθες και αύριο και εις τους αιώνας των αιώνων, μέχρι τελευταία ημώνων αναπνοής, να κρατήσουμε αυτά που όρισαν οι Άγιοι και Θεοφόροι Πατέρες. Αυτά που ορίζουν σήμερα κάποιοι αρχιερείς, κάποιοι πατριάρχες, είναι δικά τους εφευρήματα και είναι εφευρήματα του διαβόλου και των σκοτεινών δυνάμεων που θέλουν να διαλύσουν τα δόγματα της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Δεν πρέπει κανείς να ακολουθήσει όλα αυτά που αυτοί θα αποφασίσουν. Θα πρέπει να παραμείνουμε έτσι όπως παραλάβαμε τα δόγματα από τους Άγιους Θεοφόρους Πατέρες. Τη χάρη των Αγίων Θεοφόρων Πατέρων να έχουμε πάντοτε στη ζωή μας. Αμήν και έγινε. Πού είναι, άντε κύριε Αργύρο, να πεις εσύ αυτό που θέλεις. Α, καλά, ας άσε, ιερέας, ιερέας. Έλα, πήγαινε, πήγαινε. Αγαπητοί συνάδελφοι, θα σας πω κάτι που ίσως να μην το γνωρίζετε, αλλά το έχω ακούσει από δύο διαφορετικές πηγές. Όσον αφορά τη σύνδοση της Καθηγής Εκκλησίας, ως γνωστόν την έχουμε αποκηρύξει προ καιρού, διότι δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας, αλλά έχουν από καιρό γνωστόν, είναι πάλι τώρα 98 χρόνια που έχουν καινοτομή. Όσον αφορά όμως ποιμένες αρχιερείς, οι οποίοι λένε ότι κρατάνε την Ορθοδοξία, αλλά ουσιαστικά είναι μακράν αυτής, άκουσα από δύο διαφορετικές πηγές ότι η σύνοδος, η προεδρεμένη υπό του Καλλινίκου, έχει στείλει αντιπροσωπεία κάτω στη σύνοδο στην Κρήτη, και βέβαια αυτό το πράγμα μιλάει από μόνο του και δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα λόγια, διότι αυτό σημαίνει ότι η ένωση μεταξύ κάποιων του πατρίου μετά των νεμερολογητών έχει γίνει εκρηκτό και παραπίστω ήδη. Απλά δεν θέλουν να το πούν ακόμα, διότι δεν είναι έτοιμος ο κόσμος να τα ακούσει, γιατί θα υπάρξουν αντιδράσεις. Όσον αφορά το θέμα αυτό, αυτά είχα να πω, αλλά ήθελα να σου πω κάτι άλλο. Φτιάξτε το αυτό, σφυρίζει. Πιθανώς όλοι γνωρίζετε τον Παπαθάβο τον Λαβριώτη, ο οποίος ναι μεν ανήκει στην κόσμος του νέου ημερολογίου, παρόλα αυτά όμως σε θέματα πίστεως είναι αρκετά θα έλεγα αυστηρός και το πληρώνει με κάποιο τίμημα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν πηγαίνει στα κανάλια από εδώ από εκεί, κάνει αγώνα, μιλάει και τη σύνοδο, λέει αυτά που πρέπει να πει και τον καλέσαν πάνω πριν από μερικές μέρες στην Μονή της Μετανοίας, στην Ιερά Μονή της Λάβδος, κάνανε σύναξη εκεί οι πατέρες και βγάλανε μια απόφαση. Τι απόφαση νομίζετε? Υπέγραψαν όλοι οι μοναχοί και ο ηγούμενος ότι αυτά που λέει ο πατήρ Σάββας εκπροσωπούν μόνο τον ίδιο και όχι την Ιερά Μονή της Λάβδας. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι επειδή ο άνθρωπος ομολογεί και θα ομολογεί όπως λέει και επειδή σκοπεύει να γυρίσει και με το πάτριο ημερολόγιο, κάποια στιγμή εντός ολίγου θα τον αποπέμψουν από την Μονή της Μετανοίας, γιατί οι άνθρωποι κρατάνε οικουμενιστική γραμμή. Αυτή είναι η κατάρρια, αγαπητοί μου, της μεγαλύτερης αυτή τη στιγμή Μονή του Αγίου Όρους, έστω της παλαιότερης. Λοιπόν, και λίγος πολύ κατ' των υπολείπων. Αυτά.
Μου λέει ο Γέροντα να σας πω, εδώ θα φαίνεται αυτονόητο, ότι δεν πρέπει να παραλάβουμε κανένας είδους διαβατήρια, ταυτότητες κλπ. Οτιδήποτε περιέχει το δυσόνιμο αριθμό 686, ότι περιέχει τα δοκαθήματα ή ολογράμματα, γιατί ξέρω ότι άλλο με τον Σατανά. Βεβαίως όλα αυτά είναι γνωστά σε όλους μας. Από εκεί και πέρα το θέμα είναι επί το πρακτέου, τι κάνει ο καθένας. Αυτά βεβαίως με μια ευχή να μας φωτίσει όλους μας το Πανάγιο Πνεύμα, το οποίο εορτάζουμε σήμερα, και να μας αξιώσει να γίνουμε αληθινοί και γνήσιοι ομολογητές, και όχι βεβαίως μόνο με λόγια αλλά με έργα, διότι αυτή τη στιγμή όλοι μας είμαστε πεπλισμένοι αγαθών, αλλά όταν αρχίσουν τα αγαθά αυτά να αλαθώνονται, και τότε θα φανεί ποιο είναι αληθινός και γνήσιος ομολογητής και αγιεγράφε Χριστού. Αμήν. Πάμε. Περιμένετε καλέ, κάτσε τα μέσα. Αυτός ένα πες για αύριο, τι ώρα. Συγγνώμη λίγο αδελφέ. Μαζί, δόξα λειψής Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Ας ακούσουμε ένα αφιτνιστικό μήνυμα διά τους κοιμωμένους ορθοδόξους εν Χριστώ αδελφού μας. Ευλογημένοι ορθόδοξοι χριστιανοί, ακούστε του βοόντος εν πιερήμου τη φωνή, με την οποία μας προειδοποιούν προς μετάνοιαν οι ουρανοί, ότι έρχονται της Ιεράς Αποκαλύψεως οι επτά σφραγίδες που προέρχονται από του Αντιχρίστου θηρίου 666 τις παγίδες. Έρχονται της Ιεράς Αποκαλύψεως οι επτά σάλπιγες που φέρνουν τα υπερμνημόνια και καταπροχθίζουν άπιστες ψυχές τα κατηραμένα δαιμόνια. Έρχονται της Ιεράς Αποκαλύψεως οι επτά πληγές του υπερτάτου Αντιχρίστου νόμου, οι μεγάλες, των οποίων μεγαλύτερες δεν υπάρχουν άλλες. Έρχεται όμως μετά από όλα αυτά τα δεινά, έρχεται, λέγω, ευλογημένη Χριστό αδελφή, του Αντιχρίστου και της Τυριώδους Βαβυλώνος Πρωτεύος. Έρχεται η Δευτέρα τρισέμβοσος παρουσία του Ιησού Χριστού, που ουράνια βασιλεία του για τους πιστούς δεν έχει τέλος. Έρχεται ο Αναστάς για να λυπήσει Ιησούς Χριστός, περιγεννημένος με ημάτιο βαμμένο με θερμικό αίμα. Αυτό είναι αλήθεια, δεν είναι ψέμα. Δια τάχα ας ακούσουμε το μήνυμα της αφυπνήσεως και εν μετανοία να αναδείξουμε το έσχατο και λαμπρότερο πάντων τάγμα της Βασιλείας των Ουρανών, το τάγμα των Οκοειδών, που θα έχει αιωνίως την ίδια υπέρλαμπρη τιμή και δόξα που έχει ο Τίμιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, ο βαπτιστής του Κυρίου μας. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αλλή και στους απεράντους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο Θεός με τιμών και ουδείς κατημών. Ειρήνη αδελφοί μου. Μπράβο. Γεια σας. Και πατάει. Πατάς. Γεια σας. Ο Πάπας είναι αβάπτιστος. Μόνο με αυτό το στοιχείο δεν πρέπει κανένας, η δεσπότης, η ιερέας, η κληρικός, η λαϊκός, να έχει καμία σχέση μαζί του. Είναι αβάπτιστος. Όταν λέμε αβάπτιστος, αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να απέχουμε όλοι από αυτόν τον άνθρωπο. Είναι αντίχριστος, όπως λέει ο Άγιος Κοσμάς Βεντολός, και δεν θέλουμε μέσα από την καρδιά μας, δεν επιθυμούμε ανθρώπους οι οποίοι ενδύονται το ράσο να εντάσσονται στην Εβραιομασονία. Έχουμε το δικαίωμα να μην το θέλουμε, και έχουμε το δικαίωμα διότι ποτέ δεν τους τραβήξαμε κοντά μας. Ποτέ δεν γίναμε
μάτια μας παρεξηγήθηκαν και νομίζουν ότι είμαστε φανατικοί ή είμαστε άνθρωποι κατά της Εκκλησίας. Κάνουν λάθος. Είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί. Δεν υπάρχει νέο και παλιό. Υπάρχει ορθοδοξία και παπισμός. Αυτό είπαμε και αυτό τονίζουμε στα αδέρφια μας, τα οποία τα λέμε, το τους προτρέπουμε να προσέχουν και να διαβάζουν τους Αγίους Κανόνες και να μην κάνουν ό,τι λένε οι ιερείς, να διαβάζουν τους Αγίους. Γιατί οι ιερείς, όπως είπε ο Άγιος Νίλος, θα πέσουνε. Και αυτό το είδαμε στην πράξη. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε από το κεφαλιού μας. Θα λέμε αυτά που κάνουν οι Άγιοι. Οι Άγιοι τι είπανε, ότι ο Άγιος Νίλος είπε, όταν θα γίνει ο 8ος Οικουμενικής Σύνοδος, που να τι έγινε, θα έρθει ο Αντίχριστος, θα πρέπει να δείξω, γι' αυτό τι κάνουμε. Οπότε προτρέπουμε τα αδέρφια μας, όλους τους ορθόδοξους χριστιανούς, να προσέχουν τους ιερείς και να τους ελέγχουν. Δεν μπορούν από τη μία στιγμή να πηγαίνουν και να κάνουν εκκλήσεις μαζί με ερετικούς, δηλαδή προτεστάντες, πάπες και κόπτες που δεν πιστεύουν στην Αγία Τριάδα, και απ' την άλλη να πάνε να τους φυλάνε το χέρι, να προσέχουν τα αδέρφια μας. Στο όνομα της Αγίας Τριάδας. Αγαπητοί Χριστό αδελφοί, σήμερα γιορτάζει ο Τριαδικός μας Θεός, το Πανάγιο Πνεύμα, και παράλληλα η Μασονία, η οποία είναι ο πολυγέφης του Αντιχρίστου, και ο σκοπός της Μασονίας, όπως γνωρίζετε όλοι, είναι πώς θα φέρει τον Αντίχριστο στην εξουσία. Έχει μπει πολύ βαθιά στην πολιτική εξουσία. Δεν υπάρχει πολιτικός που να μην γίνει μασόνος για να ανέβει πάνω. Έτσι έχει μπει βαθιά και μέσα σε αρχιερείς και πατριαρχία. Και επειδή σήμερα δοξάζουμε το Τριαδικό μας Θεό και βλαστημείται το Πανάγιο Πνεύμα από την άλλη πλευρά, το κολυμπάρι της Κρήτης, θα ρωτήσουμε πολύ, πώς βλαστημείται το Άγιο Πνεύμα? Θα σας παραπέμψω κατευθείαν στους θείους και ιερούς κανόνες. Όλοι οι θείοι και οι ιεροί κανόνες είναι γραμμένοι με Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα ομίλησε στις 7 Οικουμενικές Σύνοδοι. Οι 7 Οικουμενικές Σύνοδοι είναι επισφραγισμένες με το Πανάγιο Πνεύμα. Αυτές τις 7 Οικουμενικές Σύνοδοι και τους θεσμούς, οι Μασόνοι μέσω των αρχιερέων που έχουν μπει ως εξουσιαστές και ηγέτες στις κατατόπους εκκλησίες, οι οποίες δεν είναι ορθόδοξες, και θα μου πείτε γιατί λες ότι δεν είναι ορθόδοξες, γιατί είναι απλό. Έχουν χάσει την ορθόδοξη ομολογία. Δεν μπορεί να λέγεται κάποιος ορθόδοξος και να βλαστημεί το Άγιο Πνεύμα και να λέει ότι υπάρχουν πολλές εκκλησίες και να λέει ότι συμμετέχει στο παγκόσμιο δαιμονικό Ιουδαϊκό Μασονικό Συμβούλιο Εκκλησιών, που το έχουν ιδρύσει Προτεστάτες και Ιουδαίοι. Δεν μπορεί κάποιος να λέει ότι είναι ορθόδοξος και να καταπατεί τους ιερούς, τους θείους και ιερούς κανόνες. Πέρυσι προσευχών, συλλειτούργων, ανταλλαγή δώρων, θεολογικών διαλόγων κτλ. Ας διαβάσουμε μερικούς να δούμε πραγματικά τι λένε. Ο μη έψιλον αποστολικός κανόν λέει, επίσκοπος ή πρεσβύτερος ή διάκομος, αιρετική συνεφθάμενος μόνον αφοριζέστο, ή δε επέτρεψε αυτούς ως κληρικός ενεργήσε τι καθερίστο. Ύστερα από τις παραβάσεις όλες που έχουν γίνει, είναι όλοι καθυρημένοι από το Άγιο Πνεύμα. Δεν είναι ορθόδοξοι. Η Ζήτα Οικουμενική Σύνοδος η 7η, ο Ήτα Κανούν, λέει να φυλάσσουμε αγενοτομήτως τα εκκλησιαστικά εγγράφους ή αδράφους σε σπεσέντας ή μην παραδώσουν. Λοιπόν τώρα αυτοί ποιες παραδόσεις κρατούν? Βγήκε αυτή η πράκτορ των Ιουδαίων και τη CIA, η Ελισάβετ Προδρόμου, που δεν είναι Ελληνίδα, γιατί θα της αφαιρεθεί και σε λίγο και το χριστιανικό όνομα, αφού έχει πάρει το χάρμα του Αντιχρίστου. Γιατί για να είσαι μέσα στη CIA πρέπει να είσαι και σφραγισμένος. Πρέπει να έχεις περάσει βιομετρικό έλεγχο, πρέπει να έχεις βάλει το τσιπάκι σου και πρέπει να έχεις δηλώσει τυφλή υποταγή στους ραβίνους που διοικούν τη CIA. Όπως μας πληροφόρησαν από την Κρήτη, το Russian Today
έγραψε ότι στην Κρήτη προεξέχει η CIA. Ήρθε να τους προφυλάξει η CIA. Και ο ένας ντροπής τους, αντί να σηκωθούν να φύγουν, γιατί η CIA, οι οποίοι είναι μασόνοι και Εβραίοι, ήρθαν να είναι πρωτοστάτες σε αυτή τη ψευδοσύνοδο την αιρετική, αυτοί βαφταλίζονται μαζί τους. Και γιατί ήρθε η CIA εκεί και έστειλε τους ανθρώπους της, για να δει μήπως της ξεφύγει κανένα, μήπως δεν υπογράψουν αυτά που θέλουν. Γιατί άλλη βλασφημία που έκανε. Είπαν ότι θα μιλήσουν λίγο περί γάμου. Ποιο γάμο γνωρίζετε? Γάμο περί ομοφυλοφίλιο. Στη Γερμανία παντρεύτηκε μία λέει το γαϊδαρό της, η άλλη το σκύλο της. Εκεί σε αυτή τη ζευτήλα οι Ιουδαίοι θέλουν να κατεβάσουν την Εκκλησία του Χριστού. Αλλά αυτή δεν είναι η Εκκλησία του Χριστού, όπως λέμε. Αυτή είναι η Εκκλησία της νέας παγκόσμιας τάξης. Είναι το, τα νομοθετήματα του Αντιχρίστου. Οπότε εδώ βλέπετε η καταπατήση των ιερών κανόνων, ο 31ος της Ελλαδοδικίας, που λέει ούδη αιρετικής ή σχισματικής συνέρχεστε. Αυτοί δεν πήγανε μόνο με τους αιρετικούς. Πάνε με τους Ιουδαίους κανονικά. Και αυτά δεν είναι συκοφαντίες. Σας προκαλούμε να τα δείτε. Ο Αθηναγόρας ήταν εκτελούσε χρέη ραβίνου, 33ου βαθμού μασόνου. Ο Βαρθολομαίος τον 2009 τον Οκτώβριο πήγε στη συναγωγή των Αντιχρίστων Ιουδαίων και είπε ότι εγώ είμαι λίγο με τη θρησκεία του πατέρα σας. Τι δουλειά έχουμε εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί με τη διαβολοθρησκεία των Ιουδαίων, των σταυρωτών του Χριστού? Ο Τέξ Μάρ σε ένα βίντεο του Ιλουμινάτη αναφέρει ότι ο Τζος Γουάλλος το 1780 περίπου, ο οποίος ήταν ο μασόνος 33ου βαθμού, είπε «Εμείς οι Ιουδαίοι είπαν ότι αυτοί οι Ιουδαίοι θα κάνουν λέει της Εκκλησίας σας να διδάσκουν Ιουδαϊσμό». Ορίστε τώρα, με την ανοχή της Εκκλησίας, ξέρετε τι κάνουνε, πηγαίνουνε τα παιδιά μας να κηρυχτούνε τα μουσουλμανικά αντίχριστα δόγματα και τον αντίχριστο Ιουδαϊσμό στις συναγωγές. Ο Χριστόβουλος, ο προηγούμενος, είχε πάρει 3 παράσωμα από τους Ιουδαίους. Πρέπει να το κατανοήσετε. Να φύγετε από αυτό το Ιουδαϊκό κατάπλασμα που έχει μπει στην παπίσουσα νεοημερολογική εκκλησία. Πρέπει να το κατανοήσετε ότι ο γιώτο έψιλον κανόν της Πρωτοδευτέρας λέει ότι αν κηρυχτεί γυμνή την κεφαλή αίρεση, αποτυχίζεσαι και σε επενούν όλοι οι άγιοι. Οπότε καταλαβαίνετε σε τι βρώμικο συνοθήλευμα έχουν πάει όλοι αυτοί και πήγανε επίτηδες 6/6/2016 με το πάτριο βέβαια ημερολόγιο, γιατί όλοι οι σατανιστές και οι λευκαδελφίτες, οι Ρότσιλ και αυτοί, όλες τις τελετές τους τις κάνουν με τις ημερομηνίες του πατρίου ορτολογίου, γιατί μόνο έτσι πιάνουν. Καταλαβαίνετε λοιπόν, η βλαστημία συνεχίζεται. Η βλάστημη αυτή του Αγίου Πνεύματος θα σας διώξουν τη Θεία Χάρη, το Άγιο Πνεύμα, που ο σκοπός του χριστιανού είναι η απόκτηση του Αγίου Πνεύματος, όπως μας λέει ο Άγιος Σεραφείμ του Σέρα. Εάν δεν αποκτήσεις το Άγιο Πνεύμα, είναι εμάταιος ο σκοπός που έκανε σαν χριστιανό. Δεν έχεις επιτύχει το σκοπό σου. Θα χάσεις και την προσευχή, την ένωση με τον Τριαδικό Θεό. Και θα τις χάσεις πώς? Γιατί όταν υπάρχει κάποιος αιρετικός και επικοινωνείς μαζί του, όπως λένε στο γερωτικό, ένας γέροντας όταν ήταν μαζί με τους υποτακτικούς του και είδε έναν αιρετικό της εποχής, έναν Άριο ας πούμε, ένα Μακεδόνιο, μόλις τον είδε, τους τράβηξε και φύγανε από ένα στενό. Και τον ερώτησαν οι υποτακτικοί, γιατί γέροντα, αφού εσύ μπορούσες να τον κατατροπώσεις, εσύ παραδείγματος χάρη είσαι του Πανεπιστημίου στην αρετή και στη γνώση και αυτός είναι του Δημοτικού. Λέει, ακούστε παιδιά μου, όσο φεύγεις από τον αιρετικό, πλησιάζει το Άγιο Πνεύμα σε σένα. Καταλαβαίνετε αυτή τώρα με το συλλεφθήλωμα του παπισμού των Προτεσταντών, των Ιουδαίων, των πρακτόρων της CIA, των Μασόνων, των Αντιχρίστων Μασόνων, που όταν κάποιος επίσκοπος ή ιερέας γίνει Μασόνος, ξέρετε τι βαθμό του δίνουν? Κατευθείαν τον 33, γιατί αρνήθηκε τον Ιησού Χριστό. Οπότε βλέπετε αυτή η μεγάλη βλαστημία που γίνεται στο Κολυμπάρι. Όσοι ακολουθήσουν πλέον αυτούς τους ιεράρχες, επειδή είπαν και στην τηλεόραση πληροφορία ότι η Εκκλησία η κρατούσα συμφώνησε, δώστε βάση αυτό, για την αχρήματη συναλλαγή. Ξέρετε τι σημαίνει αχρήματη συναλλαγή? Παίρνω την καταραμένη κάρτα από του Ιουδαίου του Ρότσιλ, ο οποίος πληρώνει και την κρατούσα Εκκλησία, γιατί εθνική και κεντρική, όπως προείπαμε, ανήκει σε αυτόν, και πλέον παίρνει και το χάραγμα του Αντιχρίστου, γιατί αύριο σου λένε, θες την κάρτα κύριε, θες να πληρωθείς? Ναι.
με την ανοχή της ψευδοεκκλησίας, γιατί δεν είναι εκκλησία, γιατί αν εγώ την πω εκκλησία θα δώσω λόγο ενημέρα πίσω στον Χριστό. Δεν είναι ορθόδοξη. Είναι κακόδοξη, είναι αιρετική πλέον και συνεχώς βλαστημεί το Άγιο Πνεύμα. Να λοιπόν άλλη μία άρνηση Χριστία και όχι βλαστημία απλή του Αγίου Πνεύματος. Αυτοί συντάσσονται πλέον με όλα τα όργανα του Αντιχρίστου, με κορυφαίο αυτόν τον σατανοφόρο Ρότσιλ, ο οποίος έχει φέρει την κατάρα στην πατρίδα μας διαμέσου των πολιτικών, ναι, και αυτινής της Εκκλησίας της κρατούσης που συνυπογράφει με τον Αντίχριστο Παυλόπουλο, το δαιμονισμένο αυτό που προβάλλει και λέει ότι είναι χριστιανός και υπογράφει όλα τα αντίχριστα συστήματα κατά των Ελλήνων. Και τώρα έχει υπογράψει και τα υπόλοιπα. Και ξέρετε τι άλλο έγραψε η Russian Today, ότι ο ΙΕ μπορούσε να δώσει βοήθεια, αν και ο ΙΕ είναι του Ρότσιλ, έτσι, αλλά εγώ σας λέω το τυπικό. Μπορούσε να δώσει βοήθεια στους Έλληνες, οι οποίοι έχουν ξεπεράσει τις 25.000 αυτοκτονίες. Αλλά τι γίνεται, με την ανοχή του άλλου, του νέου Δέου του Τσίπρα, τον οποίο αγκάλιασε ο άλλος ο Αντίχριστος ο Ιερόνιμος, ο Παπόφιλος, μετέτρεψαν τη βοήθεια σε βοήθεια σε αυτό που θα σπάσουν Έλληνες. Σε αυτόν που έδωσε εντολή ο Ρότσιλ, στον άλλο το διάβολο, το μασόνο τον Ιουδαίο το Δένδια, να φέρει έναν εισαγγελέα Εβραίο Ισαΐα ονόματι για να ανοίξει τα σύνορα σε αυτούς τους πράκτορες των Εβραίων, τους Ίσις, τους λαθρομετανάστες, για να εξισλαμίσουν τους πλέον αδιάφορους Έλληνες, γιατί κατήτησαν με τα μέσα μαζικής τύφλωσης και με την καθυπόταξη σε αυτή την αρνησύχριστη πλέον εκκλησία την κρατούσα, τους έκαναν άβουλα όντα και τους καθησυχάζουν. Δεν πειράζει παιδί μου, μην πας με αυτούς τους φανατικούς. Όχι, μην πας στο παλιό ημερολόγιο. Μη, μακριά από τους παλαιομερολογίτες. Φωτιά, καίει, όχι με αυτούς. Αλλά να πας με τον Πάπα, ο οποίος κάνει τελετές ανθρωποθυσιών. Να πας με τον Βαρθολομαίο, ο οποίος παίρνει δώρα τις Ιουδαϊκές συναγωγές. Και ας λένε οι ιεροί κανόνες, απαγορεύεται να εισέρχεται σε συναγωγές Ιουδαίων ιερετικών. Να πας με τον Ιγνάτιο Θεοδωραφόπουλο, τον οποίο τον ετοιμάζουν για νέο αρχιεπίσκοπο Ιουδαίοι του Βόλου, γιατί να γνωρίζετε πολύ καλά ότι όλοι αυτοί οι οποίοι δηλώνουν υποταγή στον Ιουδαίο, αύριο γίνονται πρωθυπουργοί, πρόεδροι δημοκρατίας όπως ο Παυλόπουλος που φόρεσε τα σκουπάκια και όπως έκανε και ο προηγούμενος ο Χριστόδουλος με τα τρία παράσημα, αυτόν τον αιρετικό ετοιμάζουν με την νεοπατερική θεολογία. Και τώρα τι θα υπογράψουν εκεί? Υπογράφουν την καταστροφή της Ορθοδοξίας, όπως είπε ο Άγιος Κοσμάς Φλαμιάτος, που κανονικά η Εκκλησία πρέπει να τον βγάλει μάρτυρα και ομολογητή, γιατί τον εφαρμάκωσαν οι Εβραίοι το 1852 στις φυλακές της Πάτρας. Και αν αιωνία του η μνήμη, και αν διαβάσετε τα άπατα του Αγίου Φλαμιάτου, λέει ακριβώς σαν προφήτης ακριβώς ό,τι γίνεται σήμερα. Και το τελευταίο που είπε ότι θα βγάλουν μία μεγάλη σύνοδο για να καταργήσουν την Ορθοδοξία. Όλα αυτά που γίνονται στην πατρίδα μας τα έχει προείπει. Λοιπόν, οι βλαστημίες συνεχίζονται. Τον ελληνικό λαό τον έχουν αφήσει έρμεο στα χέρια αυτών των αρνησιχρίστων, σατανάδων μασόνων που μας κυβερνούν και δεν προτρέπουν τον λαό να φύγει, να μην ψηφίσει κανέναν από αυτούς τους Εβραίους, γιατί όλοι τους είναι Ιουδαίοι στην καταγωγή. Αλλά δυστυχώς είπαμε, κάνανε το λαό, επειδή έφυγε το Άγιο Πνεύμα, να μην έχει ούτε τη Θεία Χάρη επάνω του, γιατί απλά έχετε δει πολλούς εσείς να ασχολούνται με το κομποσκήνι, με την Ιερά Ευχή, ελάχιστοι. Και όσοι ακολουθήσουν πλέον αυτούς τους ιεράρχες θα χάσουν και την ευχή. Δεν το λέμε εμείς, τα λένε τα πατερικά βιβλία. Η ευχή δεν κάθεται σε καρδιά αιρετικού, μόνο σε ομολογητές και σε αυτούς που έχουν κάνει κάθαρση. Αυτοί τώρα με αυτό που κάνουν, που διώχνουν το Χριστό και το κατέχουν το Άγιο Πνεύμα, γιατί με όλες αυτές τις αποφάσεις που θα βγάλουν να καταργήσουν το Άγιο Όρος, να καταργήσουν τα Ράσα, να καταργήσουν το θεσμό της Ορθοδοξίας, να καταργήσουν και τη Θεία Κοινωνία, να καταργήσουν τους Βυζαντινούς Ύμνους, να μετατρέψουν το Άγιο Όρος σε ένα Βυζαντινό και οικολογικό μουσείο, γιατί έτσι γουστάρει ο Ρότσι που τους έχει υποτάξει και είναι υποτακτική του πλέον. Λοιπόν, πλέον αυτοί δεν θα λέγονται Εκκλησία του Χριστού, θα λέγονται Εκκλησία του Αντιχρίστου.
Γιατί όπως μιλήσαμε και με ένα Ρώσο αγιορείτη, ομολογητή, τον πατέρα Ραφαήλ, που είχε αποθηχιστεί από όλους αυτούς, ξέρετε τι μας είπε? Ότι ο Κύριλλος της Ρωσίας ετοιμάζει την εκκλησία του Αντιχρίστου. Και όπως λένε και Ρώσοι Άγιοι και έχουν προφητεύσει, δεν είμαστε εμείς οι φανατικοί που σας βάζουν στα μυαλά και σας κάνουν mind control. Εμείς απλά λέμε, μεταφέρουμε το λόγο της αληθείας. Γιατί εάν σιωπήσουν οι ιερείς και οι επισκόποι σας, πρέπει εμείς και είμαστε υποχρεωμένοι, είπε ο Χριστός, και οι λίθοι και κράξατε. Και αν θέλω από τους λίθους θα βγάλω Ιούς Αβραάμ. Είμαστε υποχρεωμένοι και είναι ιερό καθήκον να τα πούμε στον απλό λαό. Γιατί ο απλός λαός δεν φταίει. Το μικρό πίμνιο μη φοβούμας, λέει στο Άγιο και Ιερό Ευαγγέλιο. Γι' αυτό λοιπόν να γνωρίζετε καλά τι μας περιμένει και τι μας ετοιμάζουν. Και η πέμπτη φάλαγγα έχει μπει μέσα στην κρατούσα εκκλησία. Και είναι αυτή η ψευδοσύνοδος που ετοίμασαν, και οι Ιουδαίοι, οι Ραβίνοι τρίβουν τα χέρια τους τώρα. Τρίβουν τα χέρια τους γιατί νομίζουν ότι κατηπέταξαν τους Έλληνες. Αλλά επειδή είναι άπιστοι και δεν πιστεύουν το Ευαγγέλιο, θα τους θυμίσω κάτι. Όταν πήγαν τρεις Έλληνες εις εκ των οποίων κρίς στο κατά Ιωάννη, είπε ο Κύριος, ελήλυθεν η ώρα είναι να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Από εμάς ξεκίνησε ο Κύριος και να ξέρετε από εμάς θα τελειώσει, έστω και με μαρτυρικό αίμα. Γιατί και οι Ρώσοι ακόμα μας σέβονται και μας ευλαβούνται, γιατί από εμάς πήραν τη μεταλάβευση της Ορθοδοξίας. Και λένε όλοι οι λαοί της γης, τι θα κάνετε εσείς οι Έλληνες, όλοι οι λαοί περιμένουν από εμάς να σηκωθούμε. Αλλά πώς θα σηκωθούμε όταν έχουν μπει παντού οι πράκτορες της CIA και της Mossad και μεταδίδουν την αρχαιολατρία στα παιδιά μας. Όταν οι μαθονικές τοές της Αμερικής βρίθουν από τα αρχαιολατρικά φυλάδια και τις γραμμές που δίνουν στην Ελλάδα για να μεταβάλουν τους Έλληνες από Ορθοδόξους Χριστιανούς σε αρχαιολάτρες. Όταν ο Ρώτσιλ έδωσε εντολή να μπουν οι ίσεις για να αρχίσει η μουσουλμανοποίηση των Ελλήνων. Πότε λοιπόν θα ξεσηκωθούμε μόνο όταν υπάρχει πραγματική μετάνοια και όταν γυρίσουμε όλοι πραγματικά στον Ιησού Χριστό και ομολογήσουμε Αυτόν μόνο σαν πραγματικό Μεσσία και Σωτήρα? Και όλοι οι άλλοι που άνοιξε τις κεκρόπορτες της κατάρας, ο καταραμένος ο Ρώτσιλ με τα όργανα του τους πολιτικούς, όταν έρθουν εδώ στην Ελλάδα, έρχονται για καλό, ξέρετε γιατί έρχονται. Ο Χριστός επέτρεψε να γίνει αυτό, γιατί πολλοί από αυτούς θα γίνουν ορθόδοξοι χριστιανοί. Αμή. Και θα το δείτε. Αμή. Ο Κύριος δεν εμπέζεται. Όλα αυτά είναι μέσα στα σχέδιά του. Αλλά επειδή όμως αυτοί προχωρούν στη βλαστημία του Αγίου Πνεύματος, θα κλείσω με αυτό. Ο 15ος κανόν λέει, εάν κηρυχτεί γυμνή την κεφαλή, άρα εσύ αποτυχίζεσαι και φεύγεις από τους αιρετικούς, και όπως λέει ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός, φεύγει της από τους παπικούς όπως φεύγει της από όφερος. Χριστός Ανέστη σε όλους τους Έλληνες, καλή μετάνοια, και εύχομαι όλοι αυτοί οι ιεράρχες να μετανοήσουν, που δεν το βλέπουμε, αλλά είμαι θα υποχρεωμένοι να το πούμε, γιατί όλους ο Κύριος θέλει εις επίγνωση αληθείας ελθύν και εις μετάνοια. Ευχαριστώ. Γιάννη. Να σου δει κάτι αλλιώς. Τι που βλέπουν οι εκπομπές σήμερα, τους προσκαλούμε να σου δει αυτοί εδώ. Πώς αυτοί που βλέπουν τα κανάλια. Όχι, να γράψω, να σου δει. Θέλω να πω και κάτι άλλο στα αδέρφια μας. Σήμερα είδαμε στην Εφθένα που με το που άρχισε αυτή η σύνοδος που λένε, είδαμε μέσα στη σύνοδο κάτι κόπτες, οι οποίοι πιστεύουν στην Αγία Τριάδα. Πώς γίνεται αυτό? Είδαμε να είναι παπικοί. Τι σχέση έχουν στη σύνοδο οι παπικοί και να λένε ότι θα ενωθούν όλοι οι χριστιανοί? Τι χριστιανοί, αυτοί που δεν έχουν άγιο πνεύμα και είναι αβάπτιστοι? Πώς γίνεται αυτό? Γι' αυτό μας εμένουν και μας κοροϊδεύουνε. Τι σκάλετε, να πούνε όλοι αυτοί εδώ. Τι να πούνε μάλλον. Οι Έλληνες, πού είναι οι Έλληνες, δεν υπάρχουν Έλληνες? Να βρεθούνε. Πού είναι οι τσολιάδες, πού είναι όλοι αυτοί? Μπορεί να υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που κοιμούνται στα καφενεία, που πάνε στα γήπεδα. Μπράβο. Εγώ σαν πρώην καλλιτέχνης θέλω να καλέσω όλους τους καλλιτέχνες να αφήσουν αυτά τα άκαρπα που ασχολούνται και να έρθουν εδώ πέρα να σώσουμε την πατρίδα μας από τους Εβραίους, από τους Ιωνιστές και από τους προδότες. Άλλος το λόγο. Πατρίδα. Πατρίδα.
όλοι μαζί με τη δύναμη του Χριστού, του μόνο αληθινού Θεού μας. Μη, Χριστός μας θα μας σωθεί. Τα χριστιανή ως όνομα και προβάζει τον Θεού θα πούμε δύο λογάκια. Ο Πάπας αναφέρει, ο Άγιος Κοσμάς ο Τολός αναφέρει ότι τον Πάπα να καταράξετε, διότι αυτό θα είναι η αιτία. Εσείς αντί να καταράξετε τον Πάπα, εναγκαλιαστήκατε με τον Πάπα και με τους προδότες. Δεν είστε ορθόδοξη εκκλησία. Η κρατούσα εκκλησία δεν είναι πια ούτε σχίσμα. Είναι αίρεση πλέον, το σχίσμα παρήξε και έχει γίνει αίρεση. Νομίζω ότι τα γνωρίζετε, αλλά για να μην χάσετε τον μισθό σας, να μην χάσετε τις καρέκλες σας και τα κύρια μέρα της σταυρώσαν τον Χριστό και εσείς σας το ακριβώς θα έχετε κάνει, δεν φεύγετε από εκεί για να είστε έρθετε στην Ορθοδοξία. Είναι τόσο δύσκολο, αλλά δεν είστε ιερεί, είστε υπάλληλοι. Ηγέτες, κανένας ηγέτης δεν λέγεται ιερέας. Πουθενά, η Ορθοδοξία δεν έχει ηγέτες, η Ορθοδοξία έχει χριστιανούς ορθόδοξους, ιερείς, ταπεινούς, με το πνεύμα το Άγιο του Θεού. Το πνεύμα το Άγιο δεν σας έχει επισκιάσει. Ούτε πρόκειται να σας επισκιάσει, το αντίθετο θα υπέρθει. Η μεγάλη καταστροφή έρχεται, αλλά εσείς δεν θέλετε να τη δείτε. Εσολοτυχνείτε σε αυτό, γιατί δεν σας συμφέρει. Δεν σας συμφέρει η αλήθεια. Έχετε χάσει την αλήθεια, έχετε χάσει τον Ιησού Χριστό, έχετε χάσει το Πνεύμα το Άγιο. Δεν καταλαβαίνω γιατί γίνονται όλα αυτά, γιατί αυτές οι πράξεις και ενέργειές σας προκειμένου να είστε με τον Χριστό. Δηλαδή ο Πάπας που έχει όλες τις αιρέσεις, 666 αιρέσεις με το σύμβολο του Αντικρίστου, γι' αυτό και ακριβώς βγήκανε αυτές οι αιρέσεις, και εσείς έχετε διασκορπίσει από βάντες, μορμόνους, πληρωμένους, και όταν ο ορθόδοξος χριστιανός αναφέρει το Ευαγγέλιο, τον κυνηγάτε, και όχι μόνο τον κυνηγάτε, μέσα στα δικαστήρια, στα δικαστικές αίθουσες, δεν βρίσκεται δίκαιο. Κατατροπώνεται και καπελώνεται και βγάζετε έξω τους ενόξους μασόνους βέβαια, γιατί αυτοί είναι τα αφεντικά σας και έχετε πατήσει παντού και στην παιδεία. Δεν υπάρχει προσευχή στο σχολείο. Οι διδάσκαλοι δεν κάνουν προσευχή, δεν μιλάνε για τα θρησκευτικά. Εσείς οι ίδιοι τα καταρρίψατε. Η ίδια η κρατούσα εκκλησία, γιατί δεν υπάρχει κρατούσα εκκλησία, το ξεκαθαρίσαμε. Το γνωρίζετε πολύ καλά. Δεν θα θέλω να πιστεύω ότι είστε ανόητοι. Είστε ανόητοι μόνοι κατά τον Θεό, βεβαίως. Αλλά στο ανθρώπινο μυαλό σας, στη σκέψη σας, δεν νομίζω να μην το έχετε καταλάβει αυτό που κάνετε. Να μην το βλέπετε. Τα παιδιά στο σχολείο ξέρουν όχι μετά το σταυρό τους, αλλά πότε είναι 25 οι εθνικές εορτές να έχουν καταληφθεί. Και αφήνετε το φίλια, αυτό το μασόνο που έχει έρθει από το Χάρβαρντ Βίσεν, του Βίσεν, και τον έχετε μέσα στη Βουλή. Και όχι μόνο αυτόν, χιλιάδες μασόνους, και όταν θέλουμε να πολεμήσουμε για την πατρίδα μας, τη θρησκεία, την πατρίδα και την οικογένεια, τα καταρρίψατε. Γιατί καταστρέψετε τη θρησκεία, πατρίδα και οικογένεια. Ο Κίτσικερ. Αυτός έχει φέρει αυτό το χάλι, το χάος. Και εσείς τα ψηφίζετε με τη δική σας βούλα, την οποία ξέρετε ότι δεν είναι σωστό. Ξέρετε ότι είναι λάθος. Αλλά δεν τολμάτε να αντιδράσετε. Δεν τολμάτε γιατί είστε προδότες. Και όχι μόνο γιατί οι προδότες κάποια στιγμή χαίρονται μια στιγμή. Την άλλη στιγμή τους σκοτώνουν. Έτσι νομίζω ότι θα πάψετε κι εσείς. Θα σας σκοτώσουν τα ίδια σας τα αφεντικά. Τα ίδια σας τα αφεντικά θα σας σκοτώσουν. Νομίζετε ότι είναι η πρώτη φορά που θα πάρετε τα χρήματα, θα πάρετε τις καρέκλες, αλλά μετά θα σας σκοτώσουν. Και όχι λυπάμαι, αλλά ο Θεός να σας φωτίσει, να σας ελεήσει και να είστε χριστιανοί, να γίνετε, μάλλον να βαφτιστείτε χριστιανοί. Και να είστε ορθόδοξοι. Προσδόξα τον Κυρίου, το Πνεύμα το Άγιο να επισκιάζει την ορθόδοξη εκκλησία. Όλοι έπρεπε να είναι μαζεμένοι, όλοι έγινε. Να είναι μαζεμένοι ορθόδοξοι χριστιανοί, γιατί η Ελλάδα είναι ορθόδοξη. Είτε το θέλετε, είτε δεν το θέλετε. Το 98% είναι ορθόδοξοι σύμφωνα με το Σύνταγμα. Τώρα εσείς δεν με το Σύνταγμα το έχετε καταρρύψει, το πατήσατε όπως πατήσατε το Σταυρό, γιατί για να μπείτε στη Βουλή, πατήσατε το Σταυρό πρώτα. Και μετά μπήκατε εκεί. Όλοι οι Έλληνες να έρθουν εδώ. Οι Έλληνες απουσιάζουν σήμερα. Είναι τα κομπιούτερ και μέσα στην τεχνολογία η οποία
Θα την ακούσουμε, τι πάτε αυτό. Κανένα. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, αγαπητοί χριστιανοί, μη φοβόσαστε που είμαστε λίγοι. Πολύ λίγοι είμαστε. Αλλά και ένα άτομο να μείνει θα έχει όλη τη δύναμη του κόσμου. Επειδή θα έχει τον Χριστό. Αμήν. Εσύ μην πέσει λίγο στην κοινωνία τώρα. Ό,τι θέλετε να πείτε, εσύ μην πάσετε. Θα είπατε οι άλλοι. Θα δώσω σας έχουν. Μην είδαμε. Θα είπατε οι άλλοι. Όχι, σε εγώ το όρμα σου. Να δούμε το Έλληνο, θα δούμε γεμάτο. Πούντε. Σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί θέλω να πω και κάτι άλλο. Πληρώνουμε τους φόρους μας. Το Σύνταγμα λέει ότι η Ελλάς είναι κράτος της Αγίας Τριάδος, του μόνο αληθινού χρώματος. Πώς αυτοί τώρα ενώνονται με όλες τις διαβολοθρησκείες και διαβολοαίρεσεις. Άρα δεν είναι ούτε χριστιανοί ορθόδοξοι ούτε Έλληνες. Είναι φανερό. Εμείς που είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί και Έλληνες, θέλουμε και εμείς και τα παιδιά μας να μένουμε σε αυτή την πατρίδα μας, την ορθόδοξη και χριστιανική. Και κρατάμε την ορθοδοξία και θα την κρατάμε με τη δύναμη του Χριστού του αληθινού Θεού μας. Μόνο εμείς οι Έλληνες ορθόδοξοι χριστιανοί έχουμε την αλήθεια. Οι Ισλαμιστές, Βουδιστές, όλοι έχουν το ψέμα. Γι' αυτό όποιος ακούσει και δει αυτό το βίντεο και οι Ισλαμιστές να είναι ενάντια στην ορθόδοξη πίστη να ορθοδοξεί. Να μαθηθεί ο πάντος χριστιανός και από εκεί και πέρα να έχει κανόν και τίμιο αγώνα να δεύτερη. Εντάξει, τελείως. Και έχω πάρει μια έκφραση να πω σαν ένα τραγούδι κατά της παγκοσμιότητας. Αν θέλετε και να δώσω λίγο βάση.
Αμήν. Καλό να